Συνεχίζουμε. Δεύτερο μέρος της εκπομπής. Καλημέρα από την ΕΡΑ. Φαίνεται 10 και 13 πρώτα λεπτά η ώρα. Και εμείς συνεχίζουμε σε προεκλογικούς ρυθμούς παρουσίαση των υποψηφίων της Μεσσηνίας με όλα τα κόμματα ή εν πάση περιπτώσει με όσα περισσότερα μπορούμε. Και συνεχίζουμε τώρα με την δράση και τον υποψήφιό της, τον κύριο Χάρη Σαββίδη. Καλή σας μέρα, κύριε Σαββίδη. Καλημέρα σας, κυρία Τομαρά. Καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, να πω καταρχήν ότι εσείς είστε γνώριμος της εκπομπής, καθώς είχαμε μιλήσει και παλιότερα, πριν ανακοινωθεί η υποψηφιότητά σας, ναι, γιατί ως αρχιτέκτονας είχατε εκφράσει την άποψή σας σχετικά με την ανάπλαση της κεντρικής πλατείας της Καλαμάτας και σχετικά με το πόσο ενδιαφέρον έχει όλο αυτό το έργο, εν πάση περιπτώσει. Είστε ένας άνθρωπος που είστε νέος, πρώτη φορά στην πολιτική σκηνή. Βεβαίως. Και που έλκετε καταγωγή, γεννηθήκατε εδώ, μεγαλώσατε στην Καλαμάτα, συνεχίσατε τη ζωή σας βέβαια στην Αθήνα, στο εξωτερικό για σπουδές, αλλά επιστρέψατε. Ποια η ανάγκη της επιστροφής και της επιστροφής μέσω της πολιτικής κιόλας? Κοιτάξτε, καταρχήν είναι πολλά τα θέματα αυτά. Ναι, όντως. Λοιπόν, πρώτον, με την πολιτική ασχολούμαι εδώ και 3 χρόνια περίπου, και ήταν περισσότερο μία ανάγκη, γιατί δουλεύοντας στον ιδιωτικό τομέα πάνω στην αρχιτεκτονική και μάλιστα στις μελέτες μεγάλων κτηρίων, έχω βρεθεί αντιμέτωπος πάρα πολλές φορές με την κατάσταση της Ελλάδας, κατάσταση εννοώντας την κατάσταση του δημοσίου περισσότερο, και πόσο αυτό αναχαιτίζει κάθε μορφή ανάπτυξης, και ήθελα πραγματικά να ασχοληθώ πάρα πολύ, να προσφέρω ό,τι μπορώ προκειμένου να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Το έκανα μέσω αυτών που έγραφα στις εφημερίδες, στα blog, στην Καθημερινή, από εδώ από εκεί, στο Free City και αλλού, αλλά πρέπει κανείς να ασχοληθεί και με την πολιτική τελικά. Δεν γίνεται διαφορετικά. Γι' αυτό και ασχολήθηκα, και πράγματι αισθάνομαι ότι προσφέρω με αυτόν τον τρόπο. Έστω και από το μικρό κόμμα, έστω και μην έχοντας συνδρομή σε ένα μεγάλο κόμμα ή σε μια κυβερνητική παράταξη, ας το πούμε έτσι. Ναι. Αλήθεια, γιατί επιλέξατε τη δράση, με ποια χαρακτηριστικά επιλέξατε αυτό το μικρό κόμμα? Και θέλω να προλάβω και λίγο τις ερωτήσεις, ας πούμε, που θα μπορούσαν να προκύψουν. Είναι ένα κόμμα που, αν θέλετε, ακουμπάει πολύ στους ανθρώπους που έχουν κατά το κοινώς λεγόμενο εξασφαλίσει εργασιακά το μέλλον τους? Κοιτάξτε, καταρχήν να σας πω ότι είχα επιλέξει από παλιά να είμαι φαν ανθρώπων οι οποίοι πράγματι έχουν να επιδείξουν ένα έργο που σημαντικό. Ναι. Άρα η πρώτη μου επαφή με τη δράση ήταν η επαφή μου με το έργο του Στέφανου Μάνου περισσότερο. Δηλαδή, δουλεύοντας ως αρχιτέκτονας και ως πολεοδόμος στην Ελλάδα, δουλεύουμε με τα εργαλεία που μας έδωσε ο Στέφανος Μάνος από το 1977 μέχρι το 1981 και από το 1990-1989 πότε ήταν, μέχρι το 1991. Με αυτά τα εργαλεία δουλεύουμε ακόμα. Μην αυταπατώμαστε ότι έχουν προχωρήσει και πάρα πολύ τα πράγματα. Έτσι, δουλεύουμε με η μεταφορά συντελεστή δόμησης και η διάσωση των νεοκλασικών, η πεζόδρομη της πλάκας, η δασική νομοθεσία την οποία ακολουθούμε ακόμα και τώρα, ο μέγιστος συντελεστής δόμησης σε όλες τις περιοχές. Όλα αυτά είναι μέτρα, είναι έργα του Στέφανου Μάνου. Με αυτά δουλεύουμε ακόμα. Λοιπόν, γι' αυτό η πρώτη επαφή ήταν νομοτελειακά με τον Στέφανο Μάνο. Τώρα αυτοί με επιλέξανε μετά, για να είμαι ειλικρινής. Είχα ένα blog στο οποίο έγραφα όλα αυτά περί της πολεοδομικής νομοθεσίας και τι μας λείπει και τι μας χρειάζεται, και αυτοί το είδανε και με επέλεξαν. Και μου είπαν, έλα να συνεργαστούμε, και πραγματικά κάναμε μια εξαιρετική δουλειά πάνω στην περιβαλλοντική νομοθεσία στη δράση, και αυτό προτρέπω αυτούς που μας ακούν να μπουν και να δουν αυτή την περιβαλλοντική νομοθεσία. Είναι ιδιαίτερα, είναι ιδιαίτερα αναλυτική και θα έλυνε πάρα πολλά προβλήματα. Ο Στέφανος Μάνος είναι ο άνθρωπος που έχει πει ότι αυτό το
τεράστιο κράτος, το κράτος Το θηρίο. τέρας, το θηρίο αυτό, θηρίο. πρέπει να μπει σε αυστηρή δίαιτα. Ναι. Και είναι και εκείνος που είχε μιλήσει πρώτος για το ζήτημα της εφεδρείας. Ακριβώς. Όλο αυτό στους εργαζόμενους, στους δημοσίους υπαλλήλους δημιουργεί έναν τρόμο, δεν είναι? Ναι. Έχω την αίσθηση ότι τρόμο δημιουργεί στους δημοσίους υπαλλήλους η αίσθηση ότι δεν ξέρουν τι θα τους βρει αύριο. Θεωρώ ότι εάν έλεγε σε οποιοδήποτε δημόσιο υπάλληλο, κοίταξε να δεις, από σήμερα θα αρχίσει μία αξιοκρατία, θα αρχίσεις, πώς το λένε, θα μπουν κάποιοι στόχοι. Θα πρέπει να κάνεις αυτά και αυτά και αυτά και θα πρέπει στο τέλος της μέρας να αξιολογήσει για αυτά που έκανες, για αυτά που κατάφερες και αυτά που δεν κατάφερες. Εγώ πιστεύω ότι ο κάθε δημόσιος υπάλληλος θα έβρισκε καλύτερα τον εαυτό του και θα μπορούσε ο ίδιος να αξιολογήσει τον εαυτό του και να αξιολογήσει αν είναι χρήσιμος μες στο δημόσιο. Αυτό λοιπόν θα μας έβγαζε από αυτή την ανασφάλεια. Η ανασφάλεια σχετίζεται με τα οριζόντια μέτρα και τα οριζόντια μέτρα είναι κακά για όλο τον κόσμο και δεν οδηγούν σε αποτελεσματικότερο δημόσιο. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Λοιπόν, όταν λέμε λοιπόν να βάλουμε σε δίαιτα το θηρίο, δεν λέμε να περικόψουμε οριζόντια το θηρίο και να μην μείνει τίποτα. Λέμε να μπορέσουμε επιτέλους να δούμε τι είναι χρήσιμο και τι είναι άχρηστο και σε ένα ορίζοντα 3-4 χρόνων να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι που δεν είναι παραγωγικοί και χρήσιμοι στο δημόσιο να βρουν μια άλλη καριέρα. Γι' αυτό και ο κύριος Μάνος μίλησε για εφεδρεία 3 ετών. Όχι όμως σε μια χώρα που είναι σε αυτή την υφεσιακή κατάσταση. Υποθέτω τι καριέρα να βρεις πια έστω και στον ιδιωτικό τομέα. Πάντως και αυτή η χώρα πρέπει να αρχίσει να παράγει, κυρία Τομαρά. Αυτό είναι το θέμα μας. Να αρχίσει να παράγει προκειμένου να βγει από αυτή την υφεσιακή κατάσταση. Ναι. Δεν θα βγούμε με δάνεια από την υφεσιακή κατάσταση. Μήνυμα ενός ακροατή πήρα τώρα και θέλω να το συνδέσω και με την επόμενη ερώτηση. Ο κύριος Μάνος λέει ήταν υπέρμαχος να μπούμε στο ευρώ, το οποίο ευρώ μας κατέστρεψε. Και θέλω να ρωτήσω σχετικά με την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας, συνδέοντας έτσι λίγο. Εγώ θα ήθελα να βάλετε τον ακροατή σας να σκεφτεί τι θα γίνει έτσι και φύγουμε από το ευρώ. Μας ακούει. Και ένας από αυτά τα δύο μεγάλα κόμματα, ή ο κύριος Σαμαράς είτε ο κύριος Βενιζέλος, έχει το όπλο στα χέρια του να κόβει χρήμα. Το φαντάζεται ο ακροατής σας να έχει ο Σαμαράς ή ο Βενιζέλος τη δύναμη να κόβει όσο χρήμα θέλει? Φαντάζεστε τι έχει να ακολουθήσει? Μάλιστα. Εγώ πιστεύω ότι θα βρεθούμε σε καταστάσεις που δεν τις έχουμε φανταστεί. Ναι. Σε καταστάσεις δεκαετίας του 70 να χρειάζεται ο ακροατής σας 3 μισθούς προκειμένου να αγοράσει ένα εισιτήριο για τη Γαλλία. Καλά. Δεν νομίζω, να είναι εκεί το ζήτημα η Γαλλία να αγοράσει ένα εισιτήριο για να πάει από τη μία άκρη της Αθήνας στην άλλη. Είναι το πρόβλημα. Κοιτάξτε, το κακό είναι ότι σήμερα οι προσδοκίες των πολιτικών δεν ξέρουμε πού θα μας οδηγήσουν. Δηλαδή δεν ξέρουμε ποιο είναι το μοντέλο, ποιο είναι το πρότυπο που θέλουν να μας οθούν να ακολουθήσουμε. Μάλιστα. Είναι πολύ πρόσφατη και η παρουσία του Στέφανου Μάνου στην Καλαμάτα και όλα αυτά που είπε στο πλαίσιο της ημερίδας που εσείς διοργανώσατε και για σύνταξη στα 67 και για μη καταβολή εισφορών βεβαίως και από τους επιχειρηματίες και από τους ασφαλισμένους και από τους εργαζόμενους. Τώρα, κάτι που να αφορά τη Μεσσηνία. Η Μεσσηνία έχει το δικό της πλούτο και ξέρω ότι έχετε συγκεκριμένες προτάσεις στη δράση σε ό,τι αφορά το νομό. Κοιτάξτε, εγώ να σας πω κάτι και σαν μορφή ψυχοθεραπείας ξαναανακαλύπτω σε βάθος τη Μεσσηνία και αισθάνομαι πολύ ευτυχής που κατάγομαι και υπάρχω έστω και με αυτόν τον τρόπο σε αυτό το νομό αυτή τη στιγμή. Δηλαδή η Μεσσηνία έχει πάρα πολλά μεγάλα πλεονεκτήματα και αυτά πρέπει ο καθένας να τα σταχυολογήσει και να μπορέσει να προσφέρει στην ανάπτυξή της. Και λέω να προσφέρει στην ανάπτυξή της, όχι να περιμένει τι θα αποκομίσει από την ανάπτυξή της. Η Μεσσηνία αυτή τη στιγμή περιμένει τον κάθε Μεσσήνιο προκειμένου να αναπτυχθεί. Και μπορεί να αναπτυχθεί γιατί και ως υποδομές και ως φυσικό περιβάλλον και ως αστικά μικρά ιστορικά κέντρα η Μεσσηνία έχει όλες τις προδιαγραφές. Αυτό να ξέρετε και αυτό να καταλάβουν αυτοί που μας ακούν. Η οποία ανάπτυξη θα προκύψει μετά από αυτές τις εκλογές? Κυρία Τομαρά, αυτό ποιος μπορεί να το πει αυτό πραγματικά? Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να προκύψει γιατί διαφορετικά θα ζήσουμε πολύ δύσκολα χρόνια. Ναι. Εγώ την ημερίδα που οργάνωσα για τον ιατρικό τουρισμό την οργάνωσα προκειμένου να καταλάβει ο καθένας
ότι υπάρχουν τομείς να αναπτυχθούν. Δεν είναι μόνο ο ιατρικός τουρισμός, προς Θεού. Έτυχε, γιατί έχουν γίνει 2 μονάδες ιδιωτικής περίθαλψης που είναι αρκετά δυνατές, και έτυχε επειδή είναι και κοντά στην Αθήνα και έχει και μεγάλο νοσοκομείο και μάλιστα τώρα πήρε και καλή βαθμολογία από ό,τι είδα. Ναι. Λοιπόν, έτυχε λοιπόν να πω, να, αυτός είναι ένας τρόπος ανάπτυξης. Υπάρχουν και άλλοι. Έμαθα ότι στον ΤΑΙΓΕ το κάνουν αγώνες παρά 5. Ναι, βέβαια. Υπάρχουν διάφορα πράγματα που μπορεί να σκεφτεί κανείς. Πάντως, ας μην αφήσουμε αυτή την ευκαιρία. Σε σχέση με άλλους νομούς της χώρας, η Μεσσηνία έχει πραγματικά το πλεονέκτημα. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ. Σας να ευχηθώ καλή συνέχεια. Πείτε σας παρακαλώ μια κουβέντα για την πλατεία της Καλαμάτας. Μην την αφήνετε. Α, ωραία. Μην αφήσετε να καταστραφεί. Η πλατεία της Καλαμάτας έχει ήδη ξεκινήσει η ανακατασκευή της. Φαντάζομαι την έχετε δει από τις επισκέψεις σας εδώ. Ναι. Μέχρι την μέση προς το παρόν, από τη μέση και κάτω μετά. Οπότε, να σας πω κάτι. Καλύτερα να την πείτε εσείς την κουβέντα της Καλαμάτας. Εγώ θέλω πραγματικά να σκεφτεί ο κάθε ένας που μένει σε αυτή την πόλη πώς μπορεί να περισσώσει τα ιστορικά χαρακτηριστικά της. Δεν με ενδιαφέρει αν οι ακροατές σας συμφωνούν αν είναι ωραίο ή όχι ωραίο το πλακόστρωτο. Δεν είναι συζήτηση περί αισθητικής. Είναι συζήτηση περί διάσωσης ιστορικών στοιχείων, τα οποία αποτελούν στοιχεία κάποιων εποχών. Είναι τα πλακόστρωτα της πλατείας που ως σχέδιο θέλω να τα περισσώσουμε. Είναι οι Ιβίσκοι που δεν υπάρχουν πια σε αυτή την πόλη. Είναι το λιμάνι που έχει αποκοπεί από το κέντρο και κανείς όταν έρχεται στο κέντρο της πόλης δεν καταλαβαίνει πού βρίσκεται η θάλασσα. Είναι οι είσοδοι που είναι μια τραγική κατάσταση και δεν δίνουν κανένα χαρακτήρα. Αυτή η πόλη λοιπόν έχει χαρακτηριστικά, έχει ιστορία και καλό είναι όλοι μας να τα διαφυλάξουμε και να τα τονίσουμε. Αυτός που έρχεται να τα καταλαβαίνει. Κατανοητό. Εντάξει. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή σας μέρα. Ήταν ο κύριος Χάρης Σαββίδης, υποψήφιος με τη δράση.